η απευθείας μετάδοση της τηλεόρασης του Sky. Η Ομόνοια υποδέχεται τον Παναθηναϊκό και μέχρι στιγμής στο πρώτο 45 λεπτό, αφού κύλησαν 45 λεπτά, οι Κύπροι βρίσκονται πίσω στο σκορ με τον γκολ του Μπαρμπαρούση για τους Αθηναίους. Ο Λουτσιάνο Φιγκερόα πέρασε εδώ στον αγωνιστικό χώρο, όπως νωρίτερα ο Σέμα Βελάσκες πήρε τη θέση του Τριανταφυλόπουλου. Αλλαγές για να φρεσκάρει την ομάδα του Γιάννης Βονόρτας. Ένας Παναθηναϊκός που στάθηκε καλύτερα στο πρώτο ημίχρονο, ήταν πιο παραγωγικός. Και εδώ ο Εφραίμ, αριστερός μέσο επιθετικός, θα περάσει σε λίγο στο γήπεδο, να δούμε ποιος θα βγει. Και ο Νούνας Ασίς, ο οποίος αγωνίζεται στον άξονα και νομίζω θα αντικαταστήσει το Σκέμπρι. Εφραίμ με τον Χριστοφή, το μεγάλο αστέρι της ομάδας Ομόνοιας, πέρασε εκτός αγώνα. Αυτή είναι η πρώτη αλλαγή. Και ο Πορτογάλος, ο Νούνας Ασίς, να δούμε ποιον θα αντικαταστήσει. Μάλιστα. Σκαραμουτσίνο, ο οποίος είναι Γάλλος αριστερός του πιστοφύλακας. 3 αλλαγές λοιπόν για την ομάδα της Ομόνοιας, η οποία προσπαθεί να μεταβάλει λίγο το στάτους. Θέλει να βγαίνουν περισσότερες επιθέσεις από πίσω. Ο Χαραλάμπους δεν προσέδε αυτή την επιθετική ενέργεια που ήθελε ο τεχνικός των Κυπρίων, ο Τόνι Σαβεύσκι, με αποτέλεσμα να περάσει τον Γάλλο αριστερό πιστοφύλακα, τον Άντονι Σκαραμοτσίνο, με το νούμερο 17. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν, που ήταν η ομάδα η οποία ήξερε περισσότερο στο πρώτο ημίχρονο τι ήθελε μέσα στον αγωνιστικό χώρο, κατάφερε να πετύχει ένα πολύ ωραίο γκολ σε συνεργασία το Τσε με αποδέκτη μπάλα του Μπαρμπαρούση, που τελείωσε άψογα τη φάση. Και αυτό το τέρμα χωρίζει μέχρι τώρα τις δύο ομάδες. Ο Ζέκα, που έχει κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά στο πρώτο ημίχρονο, για τον Λουτσιάνο Φιγκερόα, που όπως όλα δείχνουν ήρθε για να μείνει στην Ελλάδα, ο Αργεντινός έμπειρος φορ. Ζέκα, Σο, και θυμίζω ο Ιμπραήμ Σισοκό έχει περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου από το πρώτο ημίχρονο. Και εδώ ένα χέρι που είναι ακούσιο βέβαια, γι' αυτό θα αφήσει ο διαιτητής σημερινής αναμέτρησης, ο Νικολαίδης, που έχει βοηθούς τους Βίκτορο και Παπαθωμά, το παιχνίδι να εξελιχθεί. Για την Ομόνοια, που έψαξε τα πατήματά του στο πρώτο 45 λεπτό, κατάφερε να φτάσει μία φορά κοντά στον γκολ, αλλά εκεί επενέβη εξαιρετικά ο Ρέσης Καρνέζης. Μαργκάσα, κινητήριος μοχλός στο κομμάτι ανάπτυξη για την κυπριακή ομάδα. Ενώ Χαραλάμπους επιχειρεί τώρα το γύρισμα, μπάλα κόντραρε και ευνοεί τους παίκτες του Παναθηναϊκού. Νούνας Ασίς, 1.68, ο δαιμόνιος Πορτογάλος, διεθνής το 2002 και το 2009 με την εθνική ομάδα της Πορτογαλίας. Πολύ παραγωγικός ποδοσφαιριστής, το βασικό και πρωταγωνιστών της Ομόνοιας. Εδώ υπάρχει βέβαια offside, οπότε ορθώς έχει σηκώσει το σημαίακι του που το κρατάει καρφωμένο στον αέρα ο πρώτος βοηθός, ο Βίκτορος. Ο Ρέσης Καρνέζης με το περιβραχιόνιο του αρχηγού, όπως βλέπετε, στο αριστερό του μπράτσο. Απουσία και του Γιούρκα Σιταρίδη, που έχει μείνει στην Αθήνα, αλλά θα είναι ετοιμοπόλεμος για την αναμέτρηση, για τον αγώνα μπαράζ Παναθηναϊκός Ξάνθη στις 9 του μήνα. Πολύ κρίσιμο παιχνίδι αυτό για τους πράσινους, που έχουν την ευκαιρία να επιστρέψουν στην Ευρώπη, αν κάποια από τις ομάδες πεντάδας που βρίσκονται στα play-off δεν πάρει την αδειοδότηση, βέβαια, αυτό το κομμάτι. Κάθετη πάστα που δεν θα περάσει. Κλέβουν οι γηπεδούχοι, οι οποίοι δεν μπορούν να βγουν εύκολα στην μετεπίθεση. Περιμένει. Και τώρα θα πάρει την μπάλα. Ο Μαργκάς για να την κουβαλήσει ο Νασίς. Το βλέπετε ότι έχει μπει ο Ρεξάτος στο γήπεδο. Θέλει πιο απειλητική την ομάδα του, σαφώς, ο Τόνι Σαβεύσκι, σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο που ήταν άσφαιρη η Ομόνοια. Ο Μπαρμπαρούσης βοηθά και ανασταλτικά και παραχωρεί αυτό το πλάγιο από τα αριστερά. Θα εκτελέσει ο Χαραλάμπους.
Επίδειξη υψηλής τεχνικής κατάρτισης εδώ. Και δυνατές μονομαχίες. Προσπάθει να πλαγιοκοπήσει την άμυνα του Παναθηναϊκού από τα αριστερά, χωρίς αποτέλεσμα η γηπεδούχος. Λάθος στη μεσαγραμμή. Και ο Ασίς με το Φρέντι, πολύ ωραία το 1-2. Και ο Εφρέμ, που επίσης έχει και τα δύο πόδια, αγωνίζεται κυρίως αριστερά, όταν αγωνίζεται δεξιά ο Χριστοφή. Είπαμε ότι λείπει καλή τελική πάσα στο καθαρό μυαλό στην τελική προσπάθεια για την ομάδα της Ομόνοιας. Ο Αγκουιάρ εδώ που δεν βοήθησε πολύ στο πρώτο 45 λεπτό, είναι αλήθεια, στη μεσαγραμμή. Έγιναν και αρκετές βραβεύσεις στο ημίχρονο σε μια μέρα γιορτής για τον Κυπριακό Σύλλογο, με στόχο, επαναλαμβάνω, να μαζευτούν χρήματα για την οικονομική του ενίσχυση. Μαργκάσα, Φρέντι και προς τα πίσω η μπάλα, κάτι που δεν θα αρέσει βέβαια στο Σαβέση, που ζητάει ακριβώς το αντίθετο, να προωθούν την μπάλα οι παίκτες του. Νούνα Ασίς, Γουιάρ, και από τα δεξιά παλεύει να δημιουργήσει ρήγματα, χωρίς αποτέλεσμα μέχρι τώρα η Ομόνια. Διαμαντής Κουκούμης με την μπάλα αναχειράς. Κεφάλι του Ντίνα, όχι όμως καλή τροφοδότηση για τον Φιγκερόα που πήγε μέσα σε αυτή τη φάση. Να το λάθος και προϋποθέσεις αντεπίθεσης εδώ. Δεξιά είναι μόνος του, δεν τον είδε στη γρήγορη κούρσα που έκανε ο Σπυρόπουλος. Ο Μπαρμπαρούσης και Ντίνας τώρα. Ένας εναντίον όλων, θα πάρει το φάουλ σε καλή, σε πλεονεκτική θέση για να γίνει απειλητικός ο Παναθηναϊκός απέναντι από την εστία του Λεβίτα. Είναι μια θέση που σηκώνει για απευθείας εκτέλεση από εκεί βέβαια. Καθαρό αυτό το φάουλ από τον Ντάνιλσον, το βραζιλιάνο κεντρικό αμυντικό, πάνω στον Ντίνα, ο οποίος εάν το ξεπερνούσε θα υπήρχε δύσκολη κατάσταση για την εστία της κυπριακής ομάδας. Ο Ντίνα πάνω στην μπάλα, οδηγίες από τον Ισραηλινό διεθνή τερματοφύλακα. Θέλει το τείχος του πιο αριστερά προφανώς. Ο Σο, ο οποίος έχει περισσότερο τη δύναμη στα προσόντα του, σε εκτελέσει φάουλ. Ο Ντίνας έχει το πιο τεχνικό χτύπημα, τεχνικό κομμάτι, να δούμε. Η μπάλα βρήκε στο τείχος και κόρνερ. Όχι, σε παίχτη του Παναθηναϊκού τελικά. Δεν πέρασε πάνω από το τείχος. Εκεί, άλλο πίσω. Μάλιστα. Εμπόδιο στάθηκε για το συμπαίκτη του Κωνσταντίνου Μπαρμπαρούσης, όπως νομίζω άκρος διευκρινιστικό εδώ το replay. Και να, αυτά τα υπόλοιπα λάθη στην άμυνα της Ομόνοιας. Φιγκερόα ζυγίζει το πόδι, καλό σουτ και εξίσου καλός για ακόμη μια φορά ο Λεβίτα βέβαια, ο οποίος σε 3-4 περιπτώσεις έχει κρατήσει το σκορ πιο χαμηλά για την ομάδα του και την κρατάει και μέσα στο παιχνίδι αν θέλετε. Καλό το σούτ από τον Αργεντινό στράγερ του Παναθηναϊκού, ο οποίος μέρα με την ημέρα, ξεπερνώντας τον τραυματισμό του, βγάζει στο γήπεδο τα πλούσια προσόντα του στο επιθετικό κομμάτι. Μα αποκορύφωμα βέβαια τον γκολ που πέτυχε στο Γιώργος Καραϊσκάκης κόντρα στον Ολυμπιακό. Ένα ακόμη σούτ, όχι αυτό που ήθελαν εδώ οι παίκτες του Παναθηναϊκού, με τον προθυμένο Λαγό. Με τα αριστερό ο Λουτσιάνο Φιγκερόα. Πολύ καλά τοποθετημένο στο κέντρο της εστίας του ο Ισραηλινός goalkeeper. Και βλέπετε το αποπνικτικό pressing του Παναθηναϊκού. Εξαιρετικό εδώ το τακουνάκι για τον Μαργκάσα. Να ο Φρέντι που δεν συγχωρεί, απέναντι τον Καρνέζη και 1-1. Εδώ ήταν η σειρά της άμυνας του Παναθηναϊκού να δρανήσει, όπως έγινε στο πρώτο 45 λεπτό. Ο Φρέντι ήταν πρώτο σκόρερ πέρσι στο Κυπριακό Πρωτάθλημα και θυμάται τον καλό του περσινό εαυτό, φαίνοντας το μάτς στα ίσα
στο 54. Στο 12 ήταν ο Μπαρμπαρούσης, τώρα είναι ο Αγκολέζος. Εδώ δεν έβαλε το πόδι του όταν αναπήδησε μπάλα στο χλοντάπιτα ο Βελάσκες. Εν συνεχεία και ενώ στην πράσινη άμυνα βλέπετε πως από το δεξί έφερε την μπάλα στα αριστερό. Ουσιαστικά με αυτή την προσποίηση έστειλε τον αντίπαλό του, το Βελάσκες δηλαδή, προς τα αριστερά. Κέρδισε χρόνο και χώρο ο Φρέντι για να φέρει το μάτσα ίσα. 1-1 Ομόνια Παναθηναϊκός στη φιλική αναμέτρηση που διεξάγεται στο ΓΑΣΥΠΗ, το οποίο δεν είναι κατάμεστο. Έχει περίπου 5.000 κόσμο από τις 20 συνολική χωρητικότητα. Οι αλλαγές του Τόνι Σαβεύσκι απέφεραν καρπούς στην επανάληψη. Δείχνει έτσι, έχει δώσει επιθετική πνοή στην ομάδα του. Να δούμε πώς θα απαντήσει ο Παναθηναϊκός. Τα λάθη πάντως δεν λείπουν από το ρεπερτόριο. Μπαρμπαρούσης τώρα. Ωραία η κίνησή του. Ένα κλικ νωρίτερα μπορούσε να έχει πασάρει βέβαια. Και η κίτρινη κάρτα. Σωστή. Παρά την γκρίνια της εξέδρας. Στο Μαργκάσα αυτή η κάρτα. Πορτογάλο μέσο. Έκανα σάντουιτ εδώ Μαργκάσα και τον ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού και ο Αγκουιάρ. Και πολύ σωστά καταλογίστηκε αυτό το φάουλ. Ο Αγκουιάρ μέσα στις πληγάδες εκεί της μεσαίας γραμμής. Ένα φάουλ που θα φέρει τον Παναθηναϊκό και πάλι μπροστά. Αλλά τώρα βλέπετε αυτό που σας είπα νωρίτερα, ότι ο Πάπεσο είναι αυτός που παίρνει τα στημένα όταν η μπάλα χρειάζεται δύναμη, είναι μακριά από την αιστεία και νομίζω θα επιχειρήσει απευθείας εκτέλεση. Στο 56, αφού ζυγίζει βέβαια, βλέπετε και το πόδι του. Τεχνικό πάρα αυτό το σουτ του Σο. Νέο σουτ. Καμία ανησυχία για το Λεβίτα βέβαια από τον Κάρλο Ζέκα. Πήρε το rebound σε αυτή τη φάση μετά την κόντρα. Και το μάτς έχει ξεκινήσει από την αρχή μετά το γκολ του Φρέντι. Φιγκερόα δεν είναι καλή η πάσα του, δεν τη σιγουρεύει. Και ο Κίνας που παλεύει χάνει αυτή τη φάση, το πλάγιο που εκτελέστηκε γρήγορα για την Ομόνια. Όπως θα φύγει μπάλα. Ο Κούμης μάχησε. Και το πλάγιο για τον Παναθηναϊκό. Ακούτε ίσως και τις φωνές, τις οδηγίες που έρχονται από τους πάγκους των δύο ομάδων. Πολύ ωραία εδώ η κίνηση του Θανάση Ντίνα, τα αριστερά, το γύρισμα και κόρνερ για τον Τριφίλη. Σε αυτή την περίπτωση αντέδρασε καλά ανασταλτικά η άμυνα των γηπεδούχων και έτοιμος ο Θανάσης Ντίνας για την εκτέλεση αυτού του κόρνερ. Στο δεύτερο δοκάρι ψιλοκρεμαστό το γύρισμα. Εδώ δέχτηκε άλλα καλά σου το Λεβίτα. Δεν θα ευθυδιαζόταν από αυτό. Φρέντι. Εφρέμ τα δεξιά. Θα πάρει το φάουλ από τον Λαγό που κάνει καλή δουλειά στο χώρο της μεσαίας γραμμής. Η Κύπρη σε μια καταμέτωπο επίθεση, είναι αυτό που λέμε. Σε κέφια ο Ζέκα. Αυτή να βγει το 1-2 εδώ. Δεν πιάνει ο συνδυασμός του παιχτού του Παναθηναϊκού. Πάντως νομίζω διακρίνετε κι εσείς ότι έχει μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση στην επανάληψη, στις κινήσεις της η Ομόνια σε σχέση με τον κακό της αυτό στο πρώτο ημίχρονο.
Το γύρισμα με το κεφάλι του Εφραίμ για το Φρέντι. Πρεσάρου ψηλά η πράσινη με τον Σέμα Βελάσκες. Και ο Μαργκάσα προσπαθεί να αλλάξει παιχνίδι για τον Νούνο Ασίς. Καλύτερη κυκλοφορία της μπάλας. Μαργκάσα. Κάθετη πάσα και το λάθος. Αν περνούσε από εκεί, η μπάλα θα υπήρχε μεγάλο κενό για να βγει αυτή η επίθεση της Ομόνοιας. Ζέκα τώρα στο χώρο της μέσης γραμμής. Πολύ ωραία η πάσα του. Πρέπει να χρησιμοποιήσει το χέρι του ο Μπαρμπαρούσης για να κατεβάσει την μπάλα, οπότε θα δει την κίτρινη κάρτα από τον διαιτητή της αναμέτρησης, τον Νικολαίδη. Διαφώνησε αρχικά ο Μπαρμπαρούσης. Και δείχνει στο διαιτητή ότι δεν έχει χρησιμοποιήσει χέρι. Από τον νόμο. Ο Λεβίτα εκτός. Πάρα πολλές αλλαγές. Ο Σοάρε με το νούμερο 60 αγωνίζεται στην μεσαία γραμμή. Ενδεχομένως να βγει ο Μπρούνο Πορτογάλος. Ο αρχηγός του πράσινου ακροτηρίου. Ο τερματοφύλακας ο Γιαννίκογλου και ο Αντρέ Άλβες στην κορυφή της επίθεσης. Θα περάσει λογικά ο Πορτογάλος που φέτος έχει ρόλο βασικού στην ομάδα της Ομόνοιας. Να και ο νεαρός Γιαννίκογλου. Και ο Στέφανος Κοτσόλης, ο οποίος είχε σηκωθεί για προθέρμαση, χειροκροτήθηκε από την κερκίδα, ενώ είχε θερμό εναγκαλισμό με τον Εφραίμ. Οι δυο τους πανηγύρισαν πρωτάθλημα μαζί. Εξού και τα χειροκροτήματα τώρα. Εκτός αγωνιστικού χώρου ο Ρέστης Καρνέζης, που θα παραδώσει και το περιβραχιόνιο του αρχηγού στο Στέφανο Κοτσόλη. Όλα έτοιμα για να δοθεί συνέχεια στο μάτς. 1-1 το αποτέλεσμα με τα γκολ του Μπαρμπαρούση στο πρώτο ημίχρονο, του Φρέντι στην επανάληψη και ανοιχτή λογαριασμή για Παναθηναϊκό και Ομόνια στο τελευταίο ημίωρο του αγώνα. Το πλάγιο υπέρ των γηπεδούχων και ο Παναθηναϊκός που έχει το μυαλό του στην άμυνα, στην επανάληψη, κυρίως μετά τον γκολ που δέχτηκε. Έπαιξε καταλυτικό ρόλο στο κομμάτι ψυχολογία. Το κλέψιμο εδώ, πολύ καλή κίνηση. Φεύγουν γρήγορα οι παίκτες της Ομόνοιας. Καλή φάση εδώ με τον Φιγκερόα, για να δούμε. Πρέπει να υπάρχει offside στο ξεκίνημα της φάσης. Ή δεν έχει σηκώσει ο βοηθός καθόλου, οπότε έχει χάσει φοβερή ευκαιρία ο Μπαρμπαρούσης και δώσει κενή εστία. Δεν πρέπει να υπάρχει offside, γιατί προσωρινά κόλλησε η άμυνα της Ομόνοιας. Να δούμε. Κανένα offside, καμία περίπτωση offside βέβαια. Και χάνει ανεπανάληπτη, όπως λέμε, ευκαιρία ο Μπαρμπαρούσης, ο οποίος ευνηδιάστηκε. Μπορούσε άνετα να περάσει, να ξεπεράσει τον περισμένο Γιαννίκογλου και σε κενή εστία να έχει την πιο εύκολη δουλειά στο σημερινό απόγευμα σε σχέση με το πρώτο γκολ που σημείωσε. Πολύ καλή στιγμή για τον Παναθηναϊκό να ανατρέψει και πάλι τα δεδομένα σε ό,τι αφορά το σκορ. Στο ποδόσφαιρο όλα μπαίνουν και όλα χάνονται. Εκνευρισμένος ο Χάπιψο. Προσπαθεί να τον ηρεμήσει ο Μπουψόγκαλα, να τα πει και ένα χεράκι με τον Νικολαίδη για αυτή την απόφαση. Καθώς ισχυρίζεται ακριβώς το αντίθετο ότι έχει συμβεί. Ο αμυντικός μέσος του Παναθηναϊκού και όντως έχει χρησιμοποιήσει το χέρι του εδώ ο ποδοσφαιριστής της Ομόνοιας. Κυριάκου
Ο Μπρούνο αλλάζει αριστερά την μπάλα και Χαμπίψο, Λαγός και Ντίνας. Είναι αυτή η προσπάθεια από αρκετά ψηλά. Καλή η ιδέα του τροφοδοτή στο Φιγκερόα και φάουλ. Πάνω στον Σοάρες. Καθαρή περίπτωση βέβαια. Γι' αυτό δεν έχουμε καμία διαμαρτυρία. Μπαργκάς ανεβάζοντας την απόδοσή του. Έχει ανέβει και η απόδοση της Ομόνοιας. Καλή πάσα για τον Ασίς που αφήνει την μπάλα. Θα κρύψουν όπως λέμε εδώ ποδοσφαιρικά την μπάλα οι παίκτες της Ομόνοιας και πολύ καλή επέμβαση του Κοτσόλη σε αυτό το χλιαρό σου του Ασίς. Το μάτς που έχει πάρει πιο γρήγορο ρυθμό. Πατήσαν γκάζι και οι δύο ομάδες στην επανάληψη, καθώς δεν έχουν να χάσουν τίποτα. Θέλουν να ικανοποιήσουν και τον κόσμο τους οι Κύπροι και φυσικά οι παίκτες του Παναθηναϊκού, γιατί έχει και ο πάθος του Παναθηναϊκού στο Γάσιπι. Μακάρι και να δούμε και πιο ωραίο παιχνίδι σε σχέση με ένα αργό πρώτο 45 λεπτό που είχαμε τον γκολ αλλά όχι ρυθμό στην αναμέτρηση. Ζέκα χάνει την μπάλα, ζητάει φάουλ. Κόντρα επίθεση και κενό στην άμυνα του Παναθηναϊκού τα δεξιά. Ωραία η πάσα εδώ. Ο Κοτσόλης για δεύτερη φορά θα κάνει εξαιρετική δουλειά. Άλλο ένα λάθος. Αλλά υπάρχει φάουλ στο ξεκίνημα της φάσης σύμφωνα με τον άρχοντα της σημερινής αναμέτρησης. Κάτι που θα φέρει εκνευρισμό βέβαια στον Νιουνασίς, Πορτογάλο. Και η κίτρινη κάρτα που πηγαίνει πακέτο με τον εκνευρισμό στη συγκεκριμένη φάση. Ο Ζέκα ο οποίος έτρεξε πολύ στο πρώτο 45 λεπτό αλλά κάτω από δύσκολες επαναλαμβάνω συνθήκες. Αφορά θερμοκρασία. Φιγκερόα προσόν του ότι παίζει. Καλή φάση εδώ, εξαιρετικό γκολ για τον Παναθηναϊκό από το Λαγό. Πανέμορφο γκολ από το γέμισμα που ήρθε από τα δεξιά και τον Τριφίλη για δεύτερη φορά μπροστά στο σκορ 2-1. Μια κεφαλιά με τεχνική, μια κεφαλιά δύσκολη από το σημείο που βρέθηκε. Ο αμυντικός μέσος του Παναθηναϊκού, ο οποίος δεν έχει πάρει εφέτος πάρα πολλά λεπτά συμμετοχής, αλλά σήμερα κάνει πολύ γεμάτη εμφάνιση. Από το σημείο του πέναλτι κρεμάει τον Γιαννίκογλου. Πολύ όμορφο τέρμα. Πόσο ψηλά σηκώθηκε ο Λαγός και πόσο καλά ζήτησε την μπάλα για να γράψει το Ομόνοια Παναθηναϊκός 1-2. Ο Λαγός που δείχνει με τη σημερινή του απόδοση ότι ίσως πρέπει να πάρει και περισσότερες ευκαιρίες. Με το νούμερο 19 τώρα ο Παναγιώτου στον αγωνιστικό χώρο. Και στη σέντρα για δεύτερη φορά οι παίκτες της Ομόνοιας, καθώς εδώ και ένα λεπτό περίπου και ο Ιωκινές Πάρθα, έτοιμος ο Ισπανός να περάσει στο γήπεδο. Ο Παναθηναϊκός με ένα πολύ ωραίο σε εκτέλεση γκολ με κεφαλιά του Λαγού βρίσκεται και πάλι μπροστά με 2-1. Δύσκολη φάση, πολύ ωραίο γκολ και πλήρης ευνηδιασμός βέβαια του Γιαννίκογλου που δεν ζήγησε καλά τη θέση του. Και θα έλεγα ο Παναθηναϊκός που ήταν πολύ καλύτερος στο πρώτο 45 λεπτό, τώρα δεχόμενος μια-δυο δύσκολες φάσεις μπροστά στην αιστεία του, τις οποίες καθάρισε ο Κοτσόλης κόντρα στη ροή του μάτς. Πετυχαίνει ένα φανταστικό γκολ με το Λαγό και γίνεται και πάλι το αφεντικό στην αναμέτρηση. Φρέντι που δείχνει κουρασμένος παρά το γκολ που έχει πετύχει.
Και έχουμε πέναλτι, μάλιστα. Τι έχει δώσει ο Νικολαίδης? Υπάρχει γκρίνια με την εξέδρα που συνοδεύει αυτή τη φάση. Αν μπορούμε να την ξαναδούμε. Ο Άλβες με την μπάλα στα χέρια. Offside δεν υπάρχει. Τώρα αυστηρό για πέναλτι. Νομίζω ο Σέμα Βελάσκες χρεώνει μια ανατροπή πάνω στο Φρέντι που ίσως είναι λίγο τραβηγμένη. Αν έχουμε την ευκαιρία να δούμε άλλο ένα replay. Από 11 μέτρα ο Αντρέα Άλβες απέναντι από τον Στέφανο Κοτσόλη. Για να δούμε αυτή τη μονομαχία. Ο Τσόλης δεξιά, η μπάλα αριστερά. 2-2 μέσα σε λίγα λεπτά, άλλα δύο τέρματα. Έχω να δώσω χρώμα στην αναμέτρηση. Εύκολο το τελείωμα εδώ και η δουλειά βέβαια για τον Αντρέα Άλβες. Ενώ βλέπετε εδώ ότι κάποιοι φίλοι της Ομόνιας πετάνε στους μπροστινούς τους νερό. Δεν ξέρω πού το βρήκαν. Για να δροσιστούν. Εδώ βλέπουμε την εκτέλεση. Απλά θα ήταν καλό να έχουμε από το σκηνοθέτη ένα replay ακόμα σε ό,τι αφορά και την ανατροπή. Πρέπει να κατελογίστη πάνω στον ποδοσφαιριστή της Ομόνιας. Φρέντι λοιπόν στο 53 και 69 ο Άλβες διαμορφώνουν αυτό το 2-2. Είπαμε ότι η αναμέτρηση άνοιξε στην επανάληψη και αυτό απεικονίζει ανάγλυφα με τις φάσεις μπροστά στις δύο εστίες. 19 λεπτά ακόμα. Φρέντι κατεβάζει ωραία. Συνοδεία και τα χειροκροτήματα των φίλων της Ομόνιας. Αυτή τη φορά του κλείνει το δρόμο ο Χουκούμης. Εξαιρετική η κίνησή του. Να μπει στην περιοχή, να σουτάρει. Στέφανος Κοτσόλης είναι και πάλι εκεί που πρέπει. Πολύ ωραία η κίνηση του Φρέντι όμως, ο οποίος μετά και τον γκολ που σημείωσε έχει πολύ μεγάλη αυτοπεποίθηση στις κινήσεις του. Λάθος εδώ το control από τον κουρασμένο, όπως δείχνει στα τελευταία λεπτά Χούμη. Εδώ νομίζω μέτρησε η εμπειρία του Αγκολέζου πάνω στο νεότερο Χουχούμη. Πολύ ωραία η κίνησή του ανάμεσα σε δύο παίκτες του Παναθηναϊκού. Βλέπετε πως κατεβάζει άψογα απευθείας στο σουτ. Στέφανος Κοτσόλης έχει κλείσει καλά τη γωνία του. Ο Θεράποντος στο γήπεδο με το νούμερο 96 στην πλάτη. Μας έδειξαν την αλλαγή ποιος πέρασε τόσο αγωνιστικού χώρου. Άλβες. Και πάλι ο Κοτσόλης είναι εκεί. Για τον Παναθηναϊκό που έχει δεχτεί μαζεμένες φάσεις στην επανάληψη. Και μετά λιγότερο παραγωγικός έχει καταφέρει να βρει βέβαια το δρόμο προς τα δίχτυα για να φτάσουμε μέχρι τώρα στο 73 σε αυτό το 2-2. Από τα αριστερά η πράσινη. Δεν φτάνει εύκολη η μπάλα στο Λουτσιάνο Φιγκερόα. Και ο Φρέντι που έχει φύγει τώρα την κορυφή της επίθεσης και κινείται δεξιά κυρίως. Διαμαρτύρεται για φάουλ. Η μπάλα χάθηκε πάντως. Σέμα Βελάσκες για το Ζέκα. Ιωκίνες Σπάρθα και Ντίνας. Πολλοί παίκτες. Είναι επιβαρύνει την αριστερή πτέρυγα του Παναθηναϊκού. Με τους πράσινους να αλλάζουν πλευρά τώρα επίθεσης. Πάπεσο. Βελάσκες για τον
Παγιδευμένοι εδώ στην άμυνα της Ομόνοιας παίκτες του Παναθηναϊκού. Κυκλοφορούν την μπάλα στη μέσα γραμμή. Ζέκα Μπουμσόγκ. Βλέπετε τις κινήσεις των χεριών του Ζέκα που ζητάει από τους συμπαίκτες του κίνηση στο χώρο για να μην γίνει αυτό που έγινε τώρα. Μια λάθος πάσα που θα φέρει τον Παναθηναϊκό σε δύσκολη θέση. Φιγκερόα. Πιέζει το Σοάρες, μπάλα. Πάλι κατέβασα ταχύτητα μετά από αυτό το ξέσπασμα και τα δύο τέρματα στην επανάληψη. Δύο αντίπαλοι. Φρέντι. Οι εσωτερικές αλλαγές των Σαβεύσκι μέχρι στιγμής του έχουν βγει στο 100% στο γήπεδο. Να δούμε εδώ την ωραία κίνηση, αλλά πολύ καλή και η τοποθέτηση της πράσινης άμυνας του Παναθηναϊκού. Ο Εφρέμ θέλει να φέρει την μπάλα στο δεξί, το καλό του πόδι να σουτάρει. Φτάνει εύκολα εκεί. Χουχούμης να φύγει μπάλα για να οργανωθεί ο Παναθηναϊκός η αμυνά του, είναι το ζητούμενο. Σοάρες. Μαργκάσα το αριστερό. Θα αλλάξει το Σοάρες. Ρίχνει ψηλά οι πράσινοι τώρα να πρεσάρουν. Έχουν δυνάμεις και ο Φιγκερόα. Δυσκολότερη την ζωή των παικτών της Ομόνοιας που θα πάρουν το πλάγιο. Πλάγιο που θα εκτελεστεί γρήγορα το Μαργκάσα. Πρεσάρουν εδώ. Πάλι θα διαμαρτυρηθεί ο Ζέκο, ο οποίος γενικά τα έχει με τον Νικολαή, δεν συμφωνεί με τις τελευταίες αποφάσεις του. Και ο Άλβες, ο οποίος έχει χρηστεί σκόρες στην αναμέτρηση, χαμογελάει. Νίκη Κάιπερ, Ολλανδός αριστερός οπισθοφύλακας, θα περάσει και αυτός, θα πάρει λεπτά συμμετοχής στο φιλικό, αντικαθιστώντας λογικά τον Διαμαντή Χουχούμη στη συνέχεια της αναμέτρησης. Αν όχι, σε αυτή την φάση, πριν εκτελέσει τελικά το φάουλ για τους γηπεδούχους. Ο Χουχούμης που δείχνει ότι ήθελε ανάσες, δέχτηκε αρκετή πίεση στα πλευρά του και μπόρεσε να βρει και πρόσφορο έδαφος ο Φρέντι για να δημιουργήσει πολλά προβλήματα στον Παναθηναϊκό. Μαργκάσα, καλό το γέμιμα στο δεύτερο δοκάρι, πολύ καλά ο Κοτσόλης πάνω στην κίνηση το σούτ εδώ στο 77 από τον Πανταχού παρόν στη μεγάλη περιοχή του Παναθηναϊκού. Άλβες, ο οποίος γέμισε την περιοχή της Ομόνοιας από αυτά τα σούτ που μπορεί να ευνηδιάσου χτυπώντας την μπάλα στο χλωτάφυτα, αλλά παίρνει πολύ καλές τοποθετήσεις ο Στέφανος Κοτσόλης. Για ακόμη μια φορά στην κλειστή του γωνία, δεν ευνηδιάζεται και το κόρνερ από τη δεξιά πλευρά. Σοάρες, το σούτ συγκίνησε, Κοτσόλης και πάλι. Φιγκερόα. Φάουλ, υπάρχει νωρίτερα βέβαια πάνω στον Εσπάρθα και όχι στον Λουτσιάνο Φιγκερόα. Άφησε πολύ ωραία την μπάλα ο Σοάρες για το σούτ. Είναι αυτό που σας λέμε, η εμπειρία του Κοτσόλη είναι αυτή που του προσδίδει και την ικανότητα να οσφρίζεται, αν θέλετε, τη φάση με τις πολύ καλές τοποθετήσεις του. Πάλι ο Φρέντι από τα δεξιά. Και ωραία κίνηση εδώ του Άλβες. Βγαίνει στο δεξί στερό της επίθεσης, να κάνει το γέμισμα και υπάρχει επιθετικό φάουλ. Και λήξη της πολιορκίας για την εστία του Παναθηναϊκού. Να δούμε ποιος πράσινος είναι στο έδαφος.
Ο Λαγός είναι ο σκόρερ των φιλοξενούμενων. Και άμεσα το ιατρικό team του Παναθηναϊκού. Ο γιατρός του Παναθηναϊκού, ο Παναγιώτης Πουλουμέντας. Στο αναλυτικό χώρο έχουμε διακοπή βέβαια για να παρασχεθούν οι πρώτες βοήθειες. Και άλλες 2 αλλαγές θα παρακολουθήσουμε εντός ολίγου. Δημητρίου Φορ και στις 3 θέσεις αγωνίζεται της επίθεσης. Καταχειροκροτούμενος ο Φρέντι που έκανε πάρα πολύ καλή δουλειά στην επανάληψη, ιδιαίτερα παραχωρήσει τη θέση του. Και εκτός και ο Μπρούνο Αγκουιάρ, ο Πορτογάλος, για να περάσει ένας αμυντικός μέσος, ο Χριστούδιας. Και ο νεαρός Αποστολόπουλος. Και αυτός από τις πράσινες ακαδημίες. Φιλικό είναι, λογικό να δίνονται λεπτά συμμετοχή σε όλους τους ποδοσφαιριστές. Δεν υπάρχει λόγος πίεσης για να ξεμουδιάσουν, να πάρουν και λεπτά συμμετοχής. Μπαρμπαρούσης έκανε και αυτός τη δουλειά του στο μεγαλύτερο μέρος του αγώνα. Κουράστηκε στην επανάληψη. Άνοιξε το σκορ για τον Παναθηναϊκό. Μπαρμπαρούσης και Λαγός οι σκόρερ για τους Αθηναίους και για τους Κύπριους. Φρέντι και Άλβες έχουν βάλει το όνομά τους στον ηλεκτρονικό πίνακα του Γασιπί σε ό,τι αφορά το σκοράρισμα. Θανάσης Δίνας, εξαιρετική τεχνική κατάρτιση, δεν συγκρατεί τώρα την μπάλα. Παναγιώτου. Εφρέμ, πολύ κακή εδώ η πάσα του. Κάνει την μπάλα διεκδικούμενη και χάνεται. Έχει κάθε επέκταση για την γηπεδούχο. Πάπεσο. Έχει αυτές τις μπαλιές, αλλά κακό το κοντρόλ από τον Κάιπερ. Άνοιξε πολύ την μπάλα, δεν την προλάβαινε. Δεν εκμεταλλεύτηκε αυτή την αριστοτεχνική assist του συμπαίκτη του. Καθώς είχε πολύ διάδρομο μπροστά του για να βγει σε κόντρα επίθεση. Γιαννίκογλου έχει βέβαια φέρει ευθύνη στη φάση του γκολ του Λαγού για την τοποθέτησή του, αν και σε γενικές γραμμές δεν έχει δεχτεί πολύ μεγάλες φάσεις στην εστία του. Στην επανάληψη, με τις δύο ομάδες γενικά να δίνουν την αίσθηση ότι μοιράζονται μέχρι τώρα. Παπεσό στον αγωνιστικό χώρο, θα έχουμε νέα διακοπή. Κερδίζουν τις εντυπώσεις ένα ημίχρονο. Στο πρώτο Παναθηναϊκός, στο δεύτερο ήταν πιο παραγωγική η Ομόνια. Δεν δείχνει να έχει κάτι σοβαρό. Ποδοσφαιριστής των Πρασίνων, φιλοξενούμενων, και θα τηρηθεί και το fair play βέβαια. Στρέφοντας την μπάλα στον Γιαννίκογλου και αρχίζοντας μια επίθεση δεν αμετώπιστη. Πρεσάρει ο Φιγκερά τον Σοάρες και το Γιαννίκογλου συνέχεια. Ψύχρεμα από τη μεσαία γραμμή ο Ζάνελ Μπουσόγκ θα δώσει την μπάλα στον Στέφανο Κοτσόλη, ο οποίος έχει βάλει τη σφραγίδα του κατά την εστία του Παναθηναϊκού στα λίγα λεπτά που αγωνίζεται, με πολύ σημαντικές και κέρυες επεμβάσεις. Γκάσα. Να το λάθος. Επιπόλαιο λάθος εδώ που θα φέρει το Παναθηναϊκό. Σε καλή θέση. Φιγκερόα. Πέφτει στο έδαφος. Την μπάλα θα περάσει εκτός αγωνιστικού χώρου νομίζω. Πρώτα υγεία, μετά το ποδόσφαιρο. Και ιδιαίτερα σε ένα φιλικό παιχνίδι. Ο
Ο Νούνο Ασίς που είναι ένα ποδοσφαιριστής που βρίσκεται στο χλωτάπητα και βλέπουμε πώς συνέβη αυτό. Στη διεκδίκηση αυτής της μπάλια με τον Ζέκα. Κοτσόλης για τον Γάλλο κεντρικό αμυντικό του Παναθηναϊκού, τον Ζαν Λεμπουμσόγκ. Πίεσε στη μεσαία γραμμή και πάλι Μπουμσόγκ. Βλέπετε σε σχέση με το πρώτο ημίχρονο ότι δεν περνάει εύκολα η μπάλα μπροστά για τον Παναθηναϊκό. Τους πράσινους τα δείχνουν επηρεασμένοι και την πολύ ζέστη στο δεύτερο ημίχρονο. Σο μετά την πάσα του Λουτσιάνο Φιγκερόα, Θανάσης Δίνας. Ωραίο το τακουνάκι εδώ. Ο Θανάσης Δίνας σε πλεονεκτική θέση. Έκοψε την μπάλα αριστερά, ενώ ήταν σε πολύ καλύτερη θέση δεξιά του ο Λουτσιάνο Φιγκερόα. Είχε ακροβολιστεί. Ήθελε μια assist. Ο Αποστολόπουλος δείχνει στο συμπαίκτη του που ήθελε την μπάλα. Από τα ταλέντα της Παιανίας που πιστεύουν πολύ στον Παναθηναϊκό ο Αποστολόπουλος. Εφρέμ σε αυτή τη μονομαχία του με τον Ζέκα που χάνει κατά κράτος. Ζέκα εκτέλεσε γρήγορα το πλάγιο, πήρε και την μπάλα να την κουβαλήσει μέχρι τη μεσαία γραμμή. Φιγκερόα, Ζέκα, Φιγκερόα. Και ο Αργεντινός θέλει ένα στήριγμα εκεί. Τα δίπλα του Μπουμσόγκ προτίμησε τον Εσπάρθα σε αυτή την προωθημένη παλιά. Πλάγιο μετά τη γρήγορη επέμβαση του Γιαννίκογλου. Πάμε για αλλαγή. Τέσσερα λεπτά υπό τις αρχές των φίλων της Ομόνοιας που δίνουν έτσι ποδοσφαιρικό χρώμα στην αναμέτρηση. Και ο Ιωάννου θα περάσει στον αγωνιστικό χώρο. Έτρεξε πολλά χιλιόμετρα παρά τις καιρικές δυσκολίες. Ο Μαργάσα. Μπουμσόγκ, Ζέκα. Πίσω η μπάλα των Εσπάρθα στον Μπουμσόγκ. Ωραία η πάσα του στον άξονα. Και ο Ντίνας που παίρνει το φάουλ. Τα έψαλε και λίγο στον Νικολαίδη, ο οποίος όμως παρακολουθούσε από πολύ κοντά τη φάση. Ζέκα, Φιγκερόα. Συζητάει ο Ζέκα αυτή η τριάδα τώρα και με τον Παπεσό για το ποιος θα πάρει την ευθύνη της φάσης. Πάνω στο Φιγκερόα πάντως δείχνει να αφήνει στον Ζέκα. Μία από τις τελευταίες ευκαιρίες του Παναθηναϊκού να βρει δίχτυα. Τρία λεπτά πριν την λήξη της κανονικής τουλάχιστον διάρκειας του αγώνα. Φεύγει και ο Σο. Προωθείται. Κατά συνέπεια μάλλον για κάποιο γέμισμα θα πάμε στην αντίπαλη περιοχή, όχι απευθείας εκτέλεση. Όπως και γίνεται, βλέπετε πως παραλίγο να φτάσει την μπάλα στον Παπεσό. Τελευταία στιγμή απομακρύθηκε ο κίνδυνος από τον Σκαραμοτσίνο. Πήρε την μπουκιά από το στόμα, όπως λέμε, του Σο που καραδοκούσε. Και το κόρνερ για τον Παναθηναϊκό από τα αριστερά. Ο Ζέκα που θα σηκώσει το κεφάλι να διαμαρκάρει στο συμπαίκτη του. Η εκτέλεση στο πρώτο δοκάρι δεν είναι αυτή που ήθελε ο Πορτογάλος. Πλάγιο για τους φιλοξενούμενους. Τίνας εκεί που στέλνει την μπάλα. Δεν φτάσει ποτέ σε συμπαίκτη του. Φιγκερόα, ο Ρεξάτος έχει διάθεση να πρεσάρει. Σοάρες. Νουνασής.
κυκλοφορήσει την μπάλα παίκτης της Ομόνοιας. Ένα δυνατό μαρκάρισμα εδώ πάνω στον Σο που γυρίζει έστω και δύσκολο την μπάλα στον Κοτσόλη. Βελάσκες, ο αμυντικός από τη Βενεζουέλα, ο οποίος επίσης στο δεύτερο γύρο ειδικά της Super League δεν αγωνίστηκε πολύ με τον Παναθηναϊκό. Κάιπερ, Ζέκα, κοιτώντας αριστερά και πασάροντας δεξιά, θα παίξει το 1-2 εδώ με τον Λουτσιάνο Φιγκερόα και ο Κάιπερ Ολλανδός στο κόλπο της κυκλοφορίας μπάλας. Ζάνα Λεμπουμπσόγκ, πολύ ωραία βρίσκει το Ζέκα. Έχει μπροστά του τον Σοάρες. Σπρώχτηκε, δέχεται και το φάουλ, σωστά καταλογίζεται. Χαμογελά ο Ζέκα για αυτό το διπλό μαρκάρισμα, το οποίο απέφερε ένα φάουλ σε επικίνδυνη θέση στο τελευταίο λεπτό της αναμέτρησης, ενώ Ομόνοια και Παναθηναϊκός βρίσκονται πάντα στο 2-2 σε αυτό το φιλικό παιχνίδι εισπρακτικού χαρακτήρα για τους γηπεδούχους. Θέλουν να αποκομίσουν και χρήματα τα οποία έχουν πολύ μεγάλη ανάγκη για την οικονομική τους ευημερία. Για να δούμε αυτή τη φάση. Το Θανάση την Τίνα πάνω στην μπάλα και πολύ κόσμο στη μεγάλη περιοχή. Δεν ήταν και πολύ καλή εκτέλεση, αλλά ίσως ήταν και πολύ χειρότερη απομάκρυση από την άμυνα της Ομόνοιας. Σε μια εύκολη φάση παραμένει μπάλα στο ύψος της μεγάλης περιοχής. Τρία τα λεπτά της καθυστέρησης. Με τον Παναθηναϊκό να ψάχνει στα τελευταία λεπτά της αναμέτρησης ένα γκολ που θα του χαρίσει τη νίκη. Θα φύγει στις αποσκευές του με το διπλό. Σήμερα το βράδυ επιστρέφουν οι πράσινοι στην Αθήνα. Θα φύγουν απευθείας μετά την λήξη της αναμέτρησης, θα πετάξουν για την πρωτεύουσα. Καλή σέντρα στο δεύτερο δοκάρι και παρολίγο εδώ σε Μαβελάσκες να στείλει την μπάλα στα δίχτυα. Πέρασε από το κεφάλι του Σο που του έκρυψε το οπτικό πεδίο, αλλά δεν βρήκε την μπάλα όπως ήθελε. Καλή στιγμή για τον Παναθηναϊκό εδώ στο δεύτερο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Παναθηναϊκός, ο οποίος μετά το 30 της επανάληψης άρχισε και πάλι να δείχνει τις επιθετικές αρετές του. Σε ένα σε γενικές γραμμές ισορροπημένο μάτσο που αν τελειώσει και 2-2 δεν νομίζω να πει κανείς ότι αδικήθηκε σε σχέση με την απόδοσή της κάποια από τις δύο ομάδες, γιατί για την περίπτωση του πέναλτι δεν το έδειξε ο σκηνοθέτης ξανά, που κέρδισε η ομάδα της Ομόνοιας, για να έχουμε μια πιο καθαρή, ξεκάθαρη μάλλον άποψη. Φάνηκε πάντως αυστηρό, ιδιαίτερα αυστηρό. Παιδεύουν λίγο την μπάλα εδώ οι Κύπροι και το pressing βέβαια ψηλά, με τράμα αντίστροφα για να πέσει αυλαία στο σημερινό φιλικό, κάνοντας έτσι ένα απολογισμό. Να πούμε ότι ο Παναθηναϊκός έχει πολύ καλύτερο πρώτο 45 λεπτό, εκεί όπου με 3 τελικές προσπάθειες. Να δούμε αυτή τη φάση πρώτα. Το Ζέκα, ωραία κατεβάζουν οι πράσινοι. Ντίνας, ζητάει την μπάλα μπροστά, καλή η κίνησή του, πολύ καλή και επέμβαση του τερματοφύλακα της Ομόνοιας, του Γιαννίκογλου, στη δεξιά του γωνία. Όλα τα λεφτά όμως ήταν η κίνηση του Ντίνα, που έφερε την μπάλα από το δεξί στο αριστερό. Κοιτάξτε την τρίπλα που έσκασε πάνω στον Σοάρες. Η μπάλα πήγαινε στην εξωτερική πλευρά των δικτύων, αλλά τέτοια ώρα, τέτοια λόγια. Λήξη λοιπόν της αναμέτρησης από τον διαιτητή του σημερινού αγώνα, τον κύριο Νικολαίδη. Ο Παναθηναϊκός λοιπόν έλεγα ότι είχε ένα πολύ πιο γεμάτο πρώτο 45 λεπτό, όπου έφτασε 3 φορές κοντά στο γκολ, στο 6 με τον Σο, στο 31 με τον Ντοτσέ και στο 12